Ένα άκρος νοσταλγικό μουσικό ταξίδι έζησε η προσφυγωμάνα Νέα Ιωνία στην πλατεία του Ιερού Ναού της Ευαγγελίστριας. Η γλυκερίωση εξαιρετική ερμηνεύτρια Σμυρναίκου και παραδοσιακού τραγουδιού ταξίδεψε το κοινό σε μια εκδήλωση που έγινε στο πλαίσιο των 100 χρόνων από τη μικρασιατική καταστροφή. Είμαστε στην πιο όμορφη γειτονιά του κόσμου, Νέα Ιωνία Μαγνησίας, Βόλου, και χαίρομαι πολύ που σήμερα θα τραγουδήσω για τους φίλους μου που αγαπούν τα μικρασιατικά τραγούδια. Είναι μια βραδιά αφιερωμένη στις αλυσμόνητες πατρίδες, μέσα στην προσφυγωμάνα, τη Νέα Ιωνία, που έχουμε στην καρδιά μας, στον προαύλιο χώρο της Ευαγγελίστριας. Όπως βλέπετε, 3,000 και πλέον κόσμος είναι παρόν. Να θυμηθούμε όλοι μαζί και να μην ξεχάσουμε τις αλυσμόνητες πατρίδες. Είναι αφιερωμένη αυτή η βραδιά, είναι όλη η εβδομάδα αφιερωμένη στην προσφυγιά. Και σήμερα κλείνουν οι εκδηλώσεις αυτές. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στους συνεργάτες, τους θεσμικούς παράγοντες της Δημοτικής Αρχής και στους εθελοντές, αλλά και στα προσφυγικά σωματεία που παίξαν σημαντικό ρόλο ώστε αυτή η εβδομάδα να έχει μεγάλη επιτυχία. Την εκδήλωση παρουσίασε ο δημοσιογράφος Σωτήρης Πολύζος. Δεν στήθηκε τυχαία αυτή η σκηνή για να φιλοξενήσει την τελευταία από τις εκδηλώσεις του Δήμου Βόλου που αφιέρωσε όλη αυτή την εβδομάδα στο να σκαλίσει τις μνήμες μας, που άλλες πονούσαν, άλλες ήταν γλυκές, που είχε τα πάντα, είχε από αφηγήσεις, είχε γεύσεις, έχει μουσικές απόψε, ένα υπέροχο αφιέρωμα από την Γλυκερία, τον Δημήτρη Κοντογιάννη, τον Λεωνίδα Κακούρη στην αφήγηση για τα 100 χρόνια από τη μικρασιατική καταστροφή. Για αυτή τη Σμύρνη σας μιλάω. Αυτή η Σμύρνη πάει και έρχεται στα όνειρά μας. Η Σμύρνη του Αιγαίου, της Μεσογείου και της Ανατολής. Από τον τόπο που είμαι εγώ, ξέρουν, αγαπούν. Ξέρουν τον καημό να κρύβουν. Όσο ζω, για αυτή τη Σμύρνη τραγουδώ. Τη Γλυκερία πλαισίωναν πολυμελής ορχήστρα ο τραγουδιστής Δημήτρης Κοντογιάννης και ο ηθοποιός Λεωνίδας Κακούρης για την εξιστόρηση προσωπικών εμπειριών ανθρώπων που έζησαν στη Σμύρνη. Είναι μια εκδήλωση που έχει ταξιδέψει όλη την Ελλάδα, επαιτειακή για τα 100 χρόνια από την καταστροφή της Σμύρνης. Είναι γεμάτη πολύ ωραία μικρασιάτικα τραγούδια με την μοναδική φωνή της Γλυκερίας, του Δημήτρη Κοντογιάννη και της πολύ πολύ εξαιρετικής ορχήστρας που μας συνοδεύει. Το χρέος του Δήμου Βόλου απέναντι στην ιστορία νομίζω το κάναμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και πιστεύω ότι όλοι οι άνθρωποι, οι πολίτες και τα λοιπά, γιατί η μνήμη δεν πρέπει να χαθεί ποτέ για την ιστορία, να είναι ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι.